Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή Πάνω απ' όλα η υγεία σας θα μιλήσουμε σήμερα για ρομποτική χειρουργική και θα τη συνδυάσουμε σίγουρα μιλώντας για τα πλεονεκτήματά της με την παραδοσιακή χειρουργική, τη συμβατική χειρουργική. Κοντά μας είναι εκλεκτός προσκεκλημένος. Μαζί μας είναι ο κύριος Στέφανος Ψωμάς, ο οποίος είναι γενικός χειρουργός, είναι συνεργάτης του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης και παράλληλα πρέπει να τονίσουμε ότι είναι πιστοποιημένος χειρουργός ρομποτικής χειρουργικής, πιστοποιημένος μάλλον το πιο σωστό είναι ρομποτικής χειρουργικής, το ρομπότ Da Vinci, όπως επίσης και είναι πιστοποιημένος στην προηγμένη λαπαροσκοπική και ελάχιστη επεμβατική χειρουργική και στην ογκολογική χειρουργική. Έχουμε μπροστά μας λοιπόν ένα πολύ σημαντικό γενικό χειρουργό. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι μαζί μας. Και ο τίτλος είναι, από ό,τι βλέπετε στους δέκτες σας, από τη φαντασία στην πραγματικότητα, η ρομποτική τεχνολογία στη γενική χειρουργική. Είπα συμβατική χειρουργική, αλλά εννοώ τη γενική χειρουργική. Κύριε Ψωμά, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που βρήκατε το χρόνο πραγματικά να συζητήσουμε για αυτά, γιατί βλέπω ότι έχετε πολλά χειρουργία, είστε γενικά απασχολημένος, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, αλλά και εκτός Θεσσαλονίκης σας παρακολουθώ. Σωστά. Και στο εξωτερικό. Άρα λοιπόν σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσουμε και να τονίσουμε για ακόμα μια φορά αυτό και τον τίτλο, μιλώντας και για τον τίτλο του θέματος, ότι οδηγούμαστε από τη φαντασία στην πραγματικότητα με τη ρομποτική χειρουργική στην Πραγματικά, γενική. δηλαδή κάποια πράγματα που φαντάζανε σαν επιστημονική φαντασία τελικά δεν είναι καθόλου επιστημονική φαντασία. Δεν είναι επιστημονική φαντασία, αλλά είναι πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα. Και αυτό γίνεται, και αυτό εκφράζεται μάλλον μέσα από, τη ρομποτική χειρουργική και από το Da Vinci, το ρομπότ Da Vinci τέλος Αυτό το περιβόητε που ακούμε τι είναι αυτό το πράγμα. Το ακούμε πολύ συχνά, ψάχνουμε, βλέπουμε, ρωτάμε για το Da Vinci. Κύριε Ψωμά, να σας ρωτήσω τώρα, θα πάρουμε λίγο από την αρχή τα θέματα. Μπορώ να ρωτήσω ό,τι θέλω, το γνωρίζω. Άρα λοιπόν, ας πάμε πρώτα πάλι στο τι είναι ρομποτική χειρουργική και μετά θα δούμε για πλεονεκτήματα, ίσως μειονεκτήματα και διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στα δύο αυτά ήδη. Λοιπόν, όταν λέμε ρομποτική χειρουργική, δεν εννοούμε κάτι εξωπραγματικό, δηλαδή. Δεν είναι μια επιστημονική φαντασία, ας πούμε, ότι κατεβαίνει ένα ρομπότ, κατεβαίνει μια μηχανή. Πάει στα ρομπότ και γενικά στα υπτάμενα αντικείμενα που έρχονται από εδώ και από εκεί. Κάτι εξωπραγματικό, κάτι μη γήινο. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, όταν μιλάμε για ρομποτική χειρουργική, εννοούμε ένα σύστημα πολύ προηγμένης γενιάς. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ήδη στην πέμπτη γενιά αυτού του συστήματος και συγκεκριμένα μιλάμε για το πέμπτη γενιά. Ακριβώς. Για το ρομποτικό σύστημα Da Vinci. Η πέμπτη γενιά ήδη τώρα βγήκε στην Αμερική. Μάλιστα. Και σύντομα θα είναι και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι είναι ένα σύνολο μηχανικών και ηλεκτρονικών κατασκευών, αλλά με τέτοιο τρόπο που διασφαλίζεται η απόλυτη ασφάλεια για τον ασθενή. Μάλιστα. Αποτελείται από τρία τμήματα ουσιαστικά. Το ένα είναι το καθαρά ρομποτικό, που είναι ρομποτικοί βραχίονες, και είναι αυτοί που θα βρίσκονται. Αυτό που σας βλέπουμε, ακριβώς αυτό το οποίο δείχνει και η εικόνα. Που σας βλέπουμε συχνά στις εικόνες που ανεβάζετε από τα χειρουργεία σας. Να είστε παραδίπλα, έτσι, ναι. Οι βραχίονες. Αυτοί λοιπόν είναι οι βραχίονες, 4 βραχίονες, οι οποίοι με συγκεκριμένο τρόπο θα κουμπώσουν πάνω στο σώμα του ασθενούς, κάτω από γενική αναισθησία πάντα. Αυτό λοιπόν είναι το ένα το σύστημα. Αυτό συνδέεται με μία κονσόλα, στην οποία βρίσκεται ο χειρουργός, βρίσκομαι εγώ, και μέσα από αυτή την κονσόλα που φαίνεται στην εικόνα. Την προηγούμενη να τη δούμε ξανά εικόνα, η οποία δείχνει την κονσόλα, έτσι. Η κονσόλα ποια είναι, αριστερά, το κομμάτι είναι εκείνο? Αριστερά, όπως κοιτάμε. Σε μένα είναι αριστερά, σε εσάς τώρα, ναι. Είναι μια καρέκλα, κάθεσαι, έχει πεντάλ κάτω, έχει μια οθόνη μπροστά, όπως φαίνομαι τώρα εκεί, και μέσα από αυτό και με μικρές κινήσεις που κάνουν τα χέρια, μεταφέρεται όλη αυτή η ενέργεια πάνω σε αυτούς τους βραχίονες. Όλο αυτό ελέγχεται από μια ηλεκτρονική μονάδα ασφαλείας, που φάνηκε στην προηγούμενη φωτογραφία, και όλο αυτό το σύστημα με άπειρες δικλείδες ασφαλείας ελέγχεται και κάνει όλες αυτές τις ιστορίες. Δηλαδή είναι ένα βοηθητικό σύστημα, δεν χειρουργεί από μόνο του. Φυσικά, ναι, προφανώς. Αυτό νομίζω ότι μετά από συζητήσεις που έχουμε κάνει, πιστεύω ότι το έχει κατανοήσει ο κόσμος, ότι δηλαδή το ρομπότ δεν σημαίνει ρομπότ. Δηλαδή ότι. Έτσι ακριβώς. Και βλέπουμε γενικά συστήματα ρομπότ καθημερινά. Είναι κάτι το οποίο εσείς το χειρίζεστε σαφώς και φυσικά. Είναι ο χειρουργός. Το ρομπότ είναι ο χειρουργός ουσιαστικά, έτσι. Αν για κάποιο λόγο
εγώ σταματήσω να βγω από την κονσόλα και κοιτάξω δεξιά-αριστερά, σταματάνε όλα. Δηλαδή, είναι μία από τις πολλές δικλείδες ασφαλείας. Δηλαδή, ό,τι κίνηση κάνω εγώ, αυτή η κίνηση θα μεταφερθεί. Άρα λοιπόν, κύριε Ψωμά, ουσιαστικά το ρομπότ δεν κάνει κάτι μόνο του. Σε καμιά περίπτωση δεν κάνει κάτι μόνο του. Όπως και στη λαπαροσκόπηση, όπως και στην ανοιχτή χειρουργική, ο χειρουργός χειρουργεί. Ναι. Κανόνας. Το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Δηλαδή, ο χειρουργός φυσικά είναι πάνω από όλα. Ουσιαστικά... Εμείς εσάς εμπιστευόμαστε ουσιαστικά, δεν εμπιστευόμαστε το ρομπότ. Απλά το ρομπότ είναι ένα προηγμένο εργαλείο στα χέρια όμως του χειρουργού. Μπράβο, ναι. Όχι αυτό από είναι μόνο πολύ σημαντικό. Ναι. Κύριε Ψωμά, τώρα να πάμε λίγο παρακάτω και να συζητήσουμε ουσιαστικά ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτά της ρομποτικής χειρουργικής σε σχέση με την παραδοσιακή χειρουργική. Μάλιστα. Όταν μιλάμε για παραδοσιακή χειρουργική, εννοούμε την χειρουργική όπως την ξέρουμε από τα χρόνια που εφαρμόζεται από την αρχαία Ελλάδα, δηλαδή ανοιχτή χειρουργική. Στα χρόνια αυτά που πέρασαν όλα έχουν εξελιχθεί και τα εργαλεία έχουν εξελιχθεί, η αναισθησία που βοήθησε πάρα πολύ, τα φάρμακα, η γνώση, όλα αυτά. Και περάσαμε πλέον σε ένα στάδιο που μιλάμε για ρομποτική χειρουργική, άρα μιλάμε για χειρουργική που δεν έχει νηστέρη με την παραδοσιακή έννοια ενός ανοιχτού χειρουργείου. Κάτι που σημαίνει ότι μόνο πλεονεκτήματα μπορεί κανείς να φανταστεί. Από τη στιγμή που γλιτώνεις μια μεγάλη επέμβαση με τομές, με χειρουργία, που έχουν και αυτά τα προβλήματά τους, να κάνουν συμφίσεις και να δημιουργήσουν μεταχειρητικές επιπλοκές. Άρα με ένα ρομποτικό χειρουργείο έχεις κέρδος και στον πόνο τον μεταχειρητικό, έχεις κέρδος σαν χειρουργός όσον αφορά το κομμάτι της ακρίβειας, της απόλυτα επιτυχούς επέμβασης, της σχεδόν μηδενικής μετατροπής σε ανοιχτό χειρουργείο. Θα τα πούμε και πιο αναλυτικά αυτά, ποια είναι τα πλεονεκτήματα. Αλλά κατά βάση αυτά είναι τα πιο σημαντικά πλεονεκτήματα. Ακριβώς. Μειώνεις, συγγνώμη και για την διακοπή, και τον μεταγχειρητικό πόνο. Αυτό αλλά έχει πολύ μεγάλο ρόλο και για τον την παραμονή στο νοσοκομείο. Πολύ πιο γρήγορα κάποιος κινητοποιείται και πάει σπίτι του. Οπότε και μεταγχειρητικά όταν θα είναι σπίτι κλπ. Έχει πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής, ακόμα και σε πολύ μεγάλα χειρουργεία. Ναι. Και αυτό. Να ρωτήσω κάτι τώρα, γιατί έχω μια περιέργεια σε σχέση με αυτό. Ένα χειρουργείο το οποίο γίνεται ρομποτικά, σε σχέση με ένα άλλο χειρουργείο το οποίο γίνεται, κύριε Ψωμά, παραδοσιακά, ανοιχτά. Δηλαδή, θέλω να δούμε τις διαφορές ανάμεσα σε ένα ανοιχτό και σε ένα ρομποτικό χειρουργείο. Το ρομποτικό χειρουργείο χρειάζεται περισσότερο χρόνο για το χειρουργό σε σχέση με το ανοιχτό. Είναι πάρα πολύ ωραία ερώτηση αυτή και πολλές φορές... Το έχω απορία αυτό και θέλω πολλές φορές να το ρωτήσω. Η διχογνωμία ανάμεσα στην ιατρική κοινότητα. Αλήθεια. Ναι. Πολύ ωραία. Άρα είναι σοβαρό ερώτημα. Έλα τώρα που θα κάνεις ρομπότ, κάντο ανοιχτά, πολύ πιο γρήγορο είναι. Ναι. Εν μέρει ισχύει. Δηλαδή το ανοιχτό χειρουργείο συνήθως είναι πιο γρήγορο. Αν υποθέσουμε ότι μιλάμε για τον ίδιο χειρουργό που έχει την εμπειρία στο ένα και στο άλλο. Σωστά. Είναι πιο γρήγορο σε σχέση με το λαπαροσκοπικό ή με το ρομποτικό. Ναι. Στην προκειμένη περίπτωση που μιλάμε για το ρομποτικό. Διότι το ρομποτικό έχει και ένα χρόνο όσον αφορά το στήσιμο, την προετοιμασία, η οποία βέβαια όταν γίνεται από την ομάδα, όπως είναι η δικιά μας ομάδα και κάθε ομάδα που είναι εξειδικευμένη στο ρομπότ, γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή μέσα σε 5 με 10 λεπτά έχεις στήσει όλο το... Παίζει ρόλο και η εμπειρία τώρα που έχετε, έτσι δεν είναι? Η επανάληψη και η ομάδα... Τα έμπειρα χέρια πάντα έχουν πολύ πιο γρήγορους χρόνους. Αλλά και ο διεγχειρητικός χρόνος του ρομπότ είναι ελαφρώς αυξημένο σε σχέση με το ανοιχτό. Αυτό βέβαια θα κάνει την απόσβεσή του στην μεταχειρητική πορεία. Δηλαδή αν παραδείγματος χάρη ένα χειρουργείο κρατούσε ανοιχτά 2 ώρες, στο ρομπότ μπορεί να κρατήσει 2,5 ώρες ή και 3 ώρες. Εντάξει, δεν είναι και πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν είναι η μέρα με τη νύχτα. Απλά στα πολύ μεγάλα χειρουργεία ίσως να φαίνεται η διαφορά, έτσι. Μπορεί να φαίνεται διαφορά σε χρόνο. Ναι. Αλλά η απόσβεση θα γίνει πάρα πολύ καλύτερα μετά. Ο ασθενής θα σηκωθεί, μπορεί και την ίδια μέρα να περπατάει ευθυτενής, δηλαδή σαν να μην έχει χειρουργηθεί. Αν θα καθόταν 7 μέρες στο ανοιχτό χειρουργείο, θα κάτσει 5 μέρες. Είναι και η διαμονή στην κλινική, έτσι. Ναι. Το οποίο είναι και ένα. Δηλαδή, αξίζει ο μεγαλύτερος χρόνος ουσιαστικά της χειρουργικής επέμβασης. Δεν είναι πολύ μεγαλύτερος. Ρομποτικά. Ναι, ο λίγο μεγαλύτερος. Ο λίγο μεγαλύτερος. Δεν είναι όμως. Μία άλλη ερώτηση που θέλω να κάνω. Θα ρωτήσω όλες σήμερα τις απορίες μου. Η νάρκωση, γιατί είπατε ότι παίρνουμε γενική αναισθησία.
είναι ίδια σε σχέση με ένα ανοιχτό χειρουργείο και ένα ρομποτικό χειρουργείο, από τη στιγμή που είπαμε ότι ο χρόνος στη ρομποτική χειρουργική είναι λίγο μεγαλύτερο σε σχέση με τον άλλο? Δηλαδή παίρνουμε μεγαλύτερη ποσότητα και δόση νάρκωσης? Όχι, η νάρκωση είναι ίδια. Ίδια είναι η νάρκωση. Και να το διευκρινίσουμε λίγο όταν λέμε, ας πούμε, ότι ένα χειρουργείο θα κρατήσει 1 ώρα ή θα κρατήσει 3 ώρες. Ωραία, αυτό. Ο κόσμος φοβάται πάρα πολύ τη γενική αναισθησία. Τι φοβάται? Και γενικά κακώς φοβούνται τους αναισθησιολόγους, ας πούμε, τόσο πολύ. Δεν έπρεπε. Είναι μέρος μιας πράξης. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας. Αυτή η εντύπωση υπάρχει και τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο. Υπάρχει διότι κατά την αναισθησία δεν έχεις καμία επαφή με τον χειρουργό. Ναι. Το σώμα σου δεν μπορεί να το ελέγξεις και αυτό δημιουργεί ένα φόβο που σε σχέση με τον ύπνο είναι λίγο διαφορετικό το συναίσθημα. Ναι, σίγουρα. Αλλά όσον αφορά την νάρκωση, και είναι αναισθησιολογικής φύσης η απάντηση, η νάρκωση, όσο δίνουμε φάρμακα, όσο χορηγούμε αναισθησία, μπορούμε να δώσουμε. Μπορούμε να κάνουμε αναισθησία 7 ώρες, μπορούμε να κάνουμε 2 ώρες, 3 ώρες. Μπορούμε να επαναλάβουμε την αναισθησία άπειρες φορές. Δεν χαλάει το μυαλό, δεν παθαίνει κάτι ο εγκέφαλος που νομίζουν όλοι. Από τις διαφοροποιήσεις που γίνεται. Εμπιστευόμαστε ίσα-ίσα τους αναισθησιολόγους. Πραγματικά και αυτή είναι μια ειδικότητα της ιατρικής, η οποία είναι πάρα πολύ σοβαρή και πολύ σημαντική και για εσάς τους χειρουργούς, αλλά και για εμάς οι οποίοι υποβαλόμαστε, ας πούμε, σε αυτή τη διαδικασία της αναισθησίας, είτε είναι μερική είτε είναι γενική. Σε όλες τις ειδικότητες και σε όλα τα επαγγέλματα, αυτός που ξέρει καλά τη δουλειά του, ναι, είναι σίγουρα. Σε καλύτερη και έχει μεγαλύτερη εμπειρία, πορεία και πιο ασφαλής η αντιμετώπιση και τα πάντα είναι τελείως διαφορετικά. Αυτό μας ενδιαφέρει, η ασφάλεια. Ναι, δηλαδή, ναι. Οι περισσότεροι όταν μπαίνουν σε ένα χειρουργείο, είτε αυτό είναι ανοιχτό είτε είναι ρομποτικό, το έχουν πάρει απόφαση ότι θα κάνουν την επέμβαση. Αυτό είναι δεδομένο. Από εκεί πέρα τους ενδιαφέρει αν θα είναι ασφαλής. Και την ασφάλεια μας τη δίνει ο αναισθησιολόγος μας, ο γιατρός μας, ο χειρουργός μας, η εμπειρία του, όπως λέω πάντα, η επικοινωνία μαζί του. Να κάνει ακριβώς αυτό το κλικ. Ναι, δηλαδή, αυτό να σου κάνει κλικ. Αν σου κάνει κλικ ο γιατρός, είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, εμπιστεύσου τον και προχωράς. Γιατί σου δίνει την ασφάλεια, ναι, αυτό, την ειλικρίνεια, το σεβασμό, την εμπιστοσύνη, την εμπειρία. Όλα αυτά παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο, σίγουρα, κύριε Ψωμά. Λοιπόν, το χαμόγελο, έτσι. Χαμόγελο, το οποίο εσείς το διαθέτετε, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, άρα λοιπόν είπαμε τώρα κάποια σχετικά σε σχέση με τα πλεονεκτήματα, σε σχέση με την παραδοσιακή χειρουργική και τη ρομποτική χειρουργική. Τώρα, ποια είναι να πάμε λίγο στη λαπαροσκοπική, στην προηγμένη λαπαροσκοπική χειρουργική και να δούμε και αυτό, γιατί πολλές επεμβάσεις γίνονται και λαπαροσκοπικά με ρομπότ. Άρα λοιπόν, ποια είναι τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής χειρουργικής σε σχέση με την προηγμένη λαπαροσκοπική? Μάλιστα. Η λαπαροσκοπική χειρουργία αποτέλεσε μια επανάσταση στην χειρουργική. Για τους λόγους που αναφέραμε πριν, ότι τελείως διαφορετικό είναι ανοιχτό χειρουργείο, για τη μετεχειρητική πορεία του ασθενούς και την διαχειρητική. Οπότε όταν βγήκε η λαπαροσκοπική χειρουργική πριν από 20-30 χρόνια, ήταν μια επανάσταση. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ακόμα ήμουν ειδικευόμενος και άκουγα τη λαπαροσκόπηση και λέγαμε αμάν, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα και τι θα γίνει. Όντως, είναι ακουγόταν τότε σαν επιστημονική φαντασία. Τη φαντασία να τη βάλουμε γενικά σήμερα μέσα στην κουβέντα, γιατί το έχουμε και ως τίτλο θέματος. Όπως όταν λέγαμε ότι τα κινητά στο μέλλον θα έχουν κάμερα, δεν το φανταζόταν ποτέ κανένας. Όχι. Οπότε ήταν κάτι επαναστατικό. Ήρθε λοιπόν με τα χρόνια και εξελίχθηκαν τα λαπαροσκοπικά εργαλεία, εξελίχθηκαν οι κάμερες, η εκμάθηση. Σίγουρα. Πλέον όλοι οι νέοι χειρουργοί μπορώ να πω ότι δυσκολεύονται στην ανοιχτή πλέον χειρουργική. Γιατί σίγουρα. Έχουν ξεκινήσει τη λαπαροσκοπική. Κακώς όμως. Όλοι οι χειρουργοί πρέπει να ξέρουν και ανοιχτή χειρουργική. Πρέπει να ξέρουν και την ανοιχτή. Πολλές φορές αναγκάζεται να το μετατρέψεις για κάποιους λόγους και να γίνει ανοιχτά. Ήταν λοιπόν μια επανάσταση. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν της επανάστασης, όταν κάπου έχει φτάσει στο απόγειό του, γιατί σχεδόν όλες οι επεμβάσεις μπορούν να γίνουν λαπαροσκοπικά και δεν έχει καμία αντένδειξη, είναι ελάχιστες οι αντενδείξεις που θα κάνεις ανοιχτά ή που θα πρέπει να το γυρίσεις το λαπαροσκοπικό σε ανοιχτό. Ο εξειδικευμένος λαπαροσκόπος έχει μια ευρεία γκάμα και η εμπειρία τον βοηθάει να ολοκληρώνει σχεδόν όλα τα χειρουργία λαπαροσκοπικά. Σε αυτό λοιπόν το κομμάτι που έχει πλέον απογειωθεί, προσθέθηκε η ρομποτική χειρουργική, που ουσιαστικά είναι μια εξέλιξη ή μετεξέλιξη της λαπαροσκοπικής, αν και πολλοί δεν το δέχονται, το θεωρούν ότι είναι λίγο αυτόνομο, αλλά δεν είναι. Στην πραγματικότητα
ένας που ξέρει να χειρουργεί λαπαροσκοπικά μπορεί να περάσει το ρομποτικό κομμάτι μετά από κάποια εκπαίδευση και κάποια εμπειρία. Και πιστοποίηση. Και οπωσδήποτε πρέπει να είναι πιστοποιημένος. Ναι. Δεν μπορεί αυτό να είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι απλό. Και πρέπει να το ελέγχουμε. Δηλαδή, να το ελέγχουμε, να γνωρίζουμε αν ο γιατρός μας είναι πιστοποιημένος. Ο νόμος απαγορεύει κάποιος που δεν θα είναι πιστοποιημένος να μπει στην κονσόλα και να χειρουργήσει ρομποτικά, διότι είναι ένα σύστημα που θέλει την απόλυτη εξειδίκευση σε σχέση με τη λαπαροσκόπηση. Σίγουρα. Τι να λέμε τώρα. Έτσι ακριβώς. Οπωσδήποτε. Οπότε, σε σχέση με την λαπαροσκοπική χειρουργική, η ρομποτική πέρασε σε ένα άλλο επίπεδο, διότι είναι τελείως διαφορετικά τα εργαλεία, είναι τελείως διαφορετικές οι κινήσεις που κάνει το ρομποτικό σύστημα μέσα στον ανθρώπινο σώμα. Ενώ το λαπαροσκοπικό κομμάτι είναι ουσιαστικά λαβίδες οι οποίες θα μπουν στο σώμα του ασθενή κατά από αναισθησία, μέσα από ειδικά τροκάρ κουμπών κλπ. Τρυπούλες που λέμε. Που λέμε εμείς. Έτσι ακριβώς. Και μέσα από αυτό θα χειριστείς κάποια εργαλεία που θα τα βλέπεις σε μεγέθυνση στην οθόνη κλπ. Αλλά οι κινήσεις που κάνει είναι ευθείες. Σαν να έχεις 2-3 εργαλεία τέτοια μέσα. Στην αντίθεση όμως το ρομπότ έχει το πλεονέκτημα ότι οι λαβίδες που μπαίνουν μέσα και ελέγχονται με άπειρα ηλεκτρονικά και από την κονσόλα που χειρίζομαι εγώ, από την κονσόλα του χειρουργού, οι κινήσεις που κάνει είναι ακριβώς σαν να είναι ένα ανθρώπινο χέρι μέσα στο ανθρώπινο σώμα. Δηλαδή μπορεί να κάνει μια πλήρη περιστροφή το εργαλείο. Κάτι που δεν μπορεί να κάνει το λαπαροσκοπικό. Είναι σαν να είναι το χέρι σας μέσα στο χειρουργείο, μέσα στο σώμα του ασθενούς. Έτσι ακριβώς. Ενώ το λαπαροσκοπικό κάνει μία κίνηση δεξιά-αριστερά, άνοιγμα, κλείσιμο και επιστροφή. Το ρομποτικό μπορεί να σπάσει σαν τον καρπό μου. Να γυρίσει όχι μόνο 270 μοίρες που πάει το ρομποτικό μου χέρι, μπορεί να πάει άλλο τόσο. 560 να έρθει. Να κάνει μικροκινήσεις και μικροσκοπικές κινήσεις με φοβερή ακρίβεια. Υπό 3D οπτική εικόνα. Δηλαδή τα βλέπεις τρισδιάστατα, μπορεί να αναγνωρίσεις τα νεύρα, να αναγνωρίσεις αγκία, να δεις δομές που δεν τις βλέπεις εύκολα στη λαπαροσκόπηση, όσο τέλεια εικόνα και να έχεις. Να φτάσεις σε σημεία πολύ στενά, να μπορέσεις να βάλεις ραφές, να μπορέσεις να κάνεις χειρισμούς, να δεις στοιχεία και όργανα, αγκία κλπ. Να μην τα τραυματίσεις. Και αυτό σημαντικό. Αμέσως κερδίζεις στο χρόνο του χειρουργείου, κερδίζεις δηλαδή να κάνεις τα λιγότερα σφάλματα και να έχεις ένα αποτέλεσμα εξαιρετικότατο. Είναι γεγονός ότι αυτοί που κάνουν ρομποτικά χειρουργία ελάχιστες φορές το μετατρέπουν σε ανοιχτό. Το λαπαροσκοπικό πιο εύκολα μετατρέπεται σε ανοιχτό. Σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο θέμα, έτσι. Γιατί στο ρομποτικό, ακριβώς επειδή έχεις όλη αυτή την ανάλυση και λεπτομέρεια, πολύ δύσκολα μπορεί να γίνει μια κάκωση, πολύ δύσκολα να γίνουν αιμορραγίες. Άρα έχεις λιγότερο πόνο, λιγότερες αιμορραγικές καταστάσεις. Αυτό πάει αντίστοιχα από την άλλη πλευρά. Και το εισπράττεις και στο χειρουργείο, αλλά και με τα χαιρετικά. Ναι, και μετά. Δηλαδή και ο πόνος σίγουρα, εάν δεν τραυματίσεις, όπως είπατε, κάποια αγγεία, ξέρω εγώ, ή νεύρα ή οτιδήποτε, δεν ξέρω, σχετίζεται έτσι με το χειρουργικό κομμάτι, σίγουρα δεν θα πονάς και αργότερα. Έτσι. Ακόμα και οι ίδιες οι τρυπούλες συνήθως είναι 8 χιλιοστών έναντι των 10 χιλιοστών ή των 12 που είναι τα λαπαροσκοπικά. Αμέσως έχεις μια τελείως διαφορετικές, πιο μικρές τομές. Άρα λοιπόν και οι τομές είναι πιο μικρές. Τα δε ρομποτικά εργαλεία, ο τρόπος που κουμπώνουν στην απόστασή τους από το δέρμα και τα σπλάχνα είναι έτσι φτιαγμένος ώστε η κίνηση που κάνει το ρομποτικό σύστημα πάνω στο δέρμα να μην προκαλεί πόνο με τα χειρουργικά. Κάτι που δεν το έχεις αυτό στα λαπαροσκοπικά. Υπάρχουν θετικά τα οποία εμείς δεν αυτό τα γνωρίζουμε. είναι ένα μέρος από αυτά. Θα αναλύσουμε στην πορεία και τα υπόλοιπα. Αλήθεια. Ναι, είναι στοιχεία τα οποία εμείς δεν τα γνωρίζουμε, απλά πρέπει να τα αναφέρουμε, γιατί και εγώ αυτά, ας πούμε, κάποια στοιχεία τα οποία μας είπατε σήμερα δεν τα γνώριζα, και παρόλο που έχω κάνει διάφορα θέματα για τη ρομποτική και για τις ενδείξεις της σε θέματα περισσότερο ορθοπαιδικά μέχρι τώρα, έτσι, στην εκπομπή αυτή αναλύσαμε, δηλαδή το ρόλο της στην αρθροπλαστική, του ισχύου και του γόνατος. Αλλά σήμερα θα πούμε και άλλα στοιχεία σε σχέση με ποιες είναι οι ενδείξεις της ρομποτικής χειρουργικής, και ουσιαστικά, κύριε Ψωμά, θα θέλαμε να μας πείτε ποιες είναι οι επεμβάσεις που μπορεί να γίνουν με τη ρομποτική χειρουργική. Πολύ καλά. Η γενική χειρουργική έχει μια μεγάλη γκάμα επεμβάσεων. Αυτό σημαίνει και γενική χειρουργική. Εντάξει. Ό,τι μπορεί να χειρουργηθεί ανοιχτά μπορεί να χειρουργηθεί λαπαροσκοπικά, και ό,τι μπορεί να χειρουργηθεί ανοιχτά και λαπαροσκοπικά μπορεί να χειρουργηθεί και ρομποτικά. Όλα δηλαδή. Άρα με τη ρομποτική χειρουργική, η οποία είναι ουσιαστικά
εξελιγμένο εργαλείο, να το πω έτσι. Σε καμία περίπτωση δεν είναι video games, σε καμία περίπτωση δεν είναι παιχνίδι. Ο ασθενής είναι ασθενής. Είσαι πάντα εσύ και ο ασθενής. Πρέπει να είναι τόσο να αισθάνεται ο ασθενής ότι είσαι εσύ για αυτόν και είσαι μοναδικά για αυτόν. Η ομάδα σου, τα εργαλεία σου, όλα είναι για αυτόν. Μπορεί να έχεις άλλους 100 ασθενείς, αλλά είσαι εσύ και εκείνος, είναι εκείνος και εσύ. Κάθε ένας είναι ατομικά και εξατομικευμένα. Όλα λοιπόν αυτά τα χειρουργεία μπορούν να γίνουν ρομποτικά και μπορούν να γίνουν όλα ουσιαστικά της γενικής χειρουργικής. Δηλαδή, τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει οι επεμβάσεις του παχαίου εντέρου. Είτε είναι καλοήθειες, είτε είναι κακοήθειες. Καλοήθειες, ας πούμε, κολυποματίτιδες, κάποιοι πολύποδες, κάποιες παθήσεις ηλαιών κλπ. Που μπορούν να αντιμετωπιστούν, να γίνουν εντερεκτομές, κολεκτομές, δηλαδή να κόψουμε το κομμάτι του εντέρου και να το ενώσουμε. Είτε είναι κάποιες κακοήθειες, όπως είναι ο καρκίνος του παχαίου εντέρου, σε οποιοδήποτε σημείο του. Δεξιά, στη μέση, αριστερά. Οπότε πρέπει να αφαιρεθεί κάποιο κομμάτι και να ενωθεί. Εκεί τα πλεονεκτήματα είναι πολύ μεγάλα. Πιστεύω, κύριε Ψωμά. Πολύ περισσότερα. Όταν υπάρχει καρκίνο στο έντερο, έτσι. Ναι. Για ποιο λόγο, ακριβώς, να το πούμε αυτό. Που αυτό ισχύει λίγο πολύ και σε όλες τις επεμβάσεις, διότι μπορείς να έχεις πολύ υψηλή ευκρίνεια, να είσαι ακριβώς στο σωστό πλάνο και σε όλους αυτούς όταν μιλάμε για επεμβάσεις καρκίνου, πρέπει να είναι ογκολογικά σωστές. Δεν αρκεί μόνο να αφαιρέσεις ένα κομμάτι και να το αναστομώσεις, αλλά πρέπει και ογκολογικά σωστά. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αφαιρεθεί οι λεμφαδένες που πρέπει, τα αγγεία που πρέπει, να αφαιρεθεί όλη η περιοχή η οποία θα μπορούσε να εμφανίσει κάποια υποτροπή στο μέλλον ή κάποια μετάσταση. Μάλιστα. Η ρομποτική χειρουργική σου δίνει αυτή τη δυνατότητα να δουλέψεις σε πολύ στενά περιβάλλοντα, όπως είναι, ας πούμε, ο καρκίνος του ορθού, που η περιοχή κάτω στη λεκάνη είναι αρκετά στενή και λαπαροσκοπικά ζορίζει πολύ. Σίγουρα. Ρομποτικά όμως έχεις αυτή την ευκολία να μπορείς τρισδιάστατα να δεις τα αγγεία, να δεις τα νεύρα, που είναι πολύ σημαντικά και στους άντρες και στις γυναίκες, για τη αισθητική λειτουργία, τη σεξουαλική λειτουργία. Είναι αγγεία και νεύρα που περνάνε πάρα πολύ κοντά σε εκείνο το πεδίο που χειρουργείς. Μάλιστα. Αυτά όλα σώζονται. Έχεις μικρότερες αιμορραγίες. Έχεις το πλεονέκτημα ότι μπορεί να κάνεις μια αναστόμωση, δηλαδή αυτό που θα κόψεις και θα ενώσεις στη συνέχεια του, να κάνεις την αναστόμωση μέσα στο σώμα. Ακριβώς γιατί τα ρομποτικά εργαλεία μπορούν να κινούνται σαν το ανθρώπινο χέρι. Ενώ στη λαπαροσκόπηση είναι λίγο πιο δύσκολο. Μιμείται πολλές φορές την ανοιχτή χειρουργική, δηλαδή γίνονται οι αναστομώσεις έξω από το σώμα. Τεχνικά, δηλαδή, το ρομπότ σου προσφέρει τέτοια δυνατότητα που θα το εισπράξεις αυτό. Δηλαδή, ο ασθενής ήδη από την επόμενη μέρα, όσον αφορά τις επεμβάσεις παχαίου εντέρου, παραδείγματος χάρη, μπορεί να έχει κινητικότητα του εντέρου του. Που αυτό είναι μεγάλο θέμα, έτσι. 3-4 μέρες σε άλλα χειρουργεία, ενώ εκεί το εισπράττεις από την επόμενη μέρα. Κύριε Ψωμά, ναι, είναι πολύ και αυτό είναι μία κατηγορία επεμβάσεων. Θέλω να μείνουμε λίγο στον καρκίνο. Όχι απλά στο παχύ έντερο, απλά στις, στις επεμβάσεις καρκίνου παχαίου εντέρου. Ναι. Τώρα, θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν εδώ, εάν παίζει ρόλο και αν είναι ένα πλεονέκτημα ουσιαστικά, κύριε Ψωμά, το πλεονέκτημα της ρομποτικής χειρουργικής φυσικά και της κίνησης που κάνετε εσείς, αν είναι πλεονέκτημα η μη διασπορά του καρκίνου, δηλαδή αν το ρομποτικό σύστημα, η εφαρμογή τέλος πάντων της ρομποτικής χειρουργικής σε περιπτώσεις καρκίνου, τώρα μιλάμε για το παχύ έντερο, είναι πιο ασφαλής σε σχέση με τη διασπορά του καρκίνου, ή δεν παίζει ρόλο αυτό? Κατάλαβε περίπου τι θέλετε να πείτε. Τι θέλετε να πείτε. Δηλαδή, αν πειράξουμε, ας πούμε, ανοιχτά ίσως κάποιο κομμάτι το οποίο είναι καρκίνος και υπάρξει ίσως στην ανοιχτή χειρουργική διασπορά του καρκίνου στο σημείο εκείνο, κάτι το οποίο δεν είναι προβλέψιμο ούτε από τον χειρουργό και επεκταθεί μετά στη συνέχεια. Αν μπορούμε. Δεν ξέρω τώρα να σωστό αυτό που ρωτάω. Είναι μια εξαιρετική τεχνική. Είναι όμως ανοιχτή με όλα τα προβλήματα που σημαίνουν αυτό μεταχειρητικά. Ηλαιούς, συμφίσεις, μεγαλύτερη νοσηλεία στο νοσοκομείο, πόνος, κύλες του κοιλιακού τυχώματος, γιατί είναι ανοιχτό χειρουργείο. Αυτό όλα δεν τα έχει στο ρομπότ. Η ασφάλεια που σου παρέχει και η δυνατότητα να μπορείς να πας σε σημεία που είναι δύσκολα αναγνωρίσιμα με άλλες τεχνικές. Δηλαδή να παρασκευάσεις και να πάρεις
λεμφαδένες, να πας στο σωστό πλάνο πάνω στα αγκία, ρομποτικά είναι πάρα πολύ εύκολο. Μάλιστα. Άρα σου εξασφαλίζει μικρότερη διασπορά καρκίνου, σου εξασφαλίζει ότι θα έχεις πάρει όλα αυτά τα στοιχεία που πρέπει να αφαιρεθούν, ακόμα και αν αυτό στερεί χρόνο, δηλαδή μπορεί να χρειαστείς μισή ώρα παραπάνω για να το κάνεις αυτό. Περισσότερο χρόνο για να το κάνεις. Ναι, όμως... ναι, αλλά εμάς τους ασθενείς μας ενδιαφέρει αυτό πάρα πολύ. Φυσικά ενδιαφέρει. Και να χρησιμοποιήσετε περισσότερο χρόνο προκειμένου να προφυλαχθούμε και να διαφυλαχθούμε εμείς όσο μπορούμε μπροστά στον καρκίνο. Ακριβώς, καμία σημασία σε ένα χειρουργείο αυτής της κατηγορίας. Δηλαδή η μισή ώρα και η μία ώρα δεν μετράει, δεν τη λογαριάζουμε καν. Εσείς δεν καταλαβαίνετε κιόλας, αν μπείτε εκεί πέρα στα άδυτα του χειρουργείου, ούτε καν υπολογίζετε το χρόνο σίγουρα και δεν καταλαβαίνετε. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τον έχουμε αναφέρει πολλές φορές στην εκπομπή, αλλά δεν έχει καμία σημασία στο χειρουργείο. Το πιστεύω αυτό πραγματικά ακράδαντα και πιστεύω ότι οι περισσότεροι χειρουργοί, όταν μπαίνουν ουσιαστικά στα άδυτα του χειρουργείου, προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους όσο γίνεται καλύτερα και με όλη την ασφάλεια σε σχέση με την ζωή του ασθενούς. Ακριβώς. Σε άλλου είδους επεμβάσεις, όπως είναι του στομάχου, παραδείγματος χάρη, να κάνεις μια ολική ή φωλική γαστρεκτομή ρομποτικά, μπορεί να πας πάρα πολύ καλά και να αφαιρέσεις και τους λεμφαδένες, να πας D2 επίπεδο, να καθαρίσεις όλη αυτή τη λεμφαδενική δομή που υπάρχει γύρω. Άλλο ένα θέμα είναι και το στομάχι. Πάτε σε ένα άλλο δύσκολο θέμα. Λοιπόν, θέλω να σταματήσουμε εδώ για λίγο, γιατί θέλω να μείνω στο στομάχι και στον καρκίνο του στομάχου και αυτό είναι ένα θέμα. Και θέλω να σας ρωτήσω περισσότερα στοιχεία. Θα κάνουμε λοιπόν, γιατί με ενοχλούν, ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα είμαστε σε πολύ λίγο και πάλι μαζί να μιλήσουμε και για τις άλλες επεμβάσεις και εφαρμογές που έχει η ρομποτική χειρουργική στην ιατρική και στα προβλήματά μας. Λοιπόν, μικρό διαφημιστικό και πάλι μαζί είμαστε σε λίγο. Συνεχίζουμε την πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή μας σήμερα εδώ στο στούντιο της Βεργίνα Τηλεόρασης Κεντρικής Μακεδονίας. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Στέφανο Ψωμά, ο οποίος είναι γενικός χειρουργός, είναι συνεργάτης του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης. Ακόμα μια φορά σας καλωσορίζουμε, κύριε Ψωμά, και να πούμε επίσης ότι είστε πιστοποιημένος στη ρομποτική χειρουργική, φυσικά. Ρομπότ Da Vinci συγκεκριμένα, στην προηγμένη λαπαροσκοπική χειρουργική και ελάχιστη επεμβατική χειρουργική και φυσικά στην ογκολογική χειρουργική. Κύριε Ψωμά, για ογκολογική χειρουργική μάλλον μιλούσαμε στο προηγούμενο μέρος της εκπομπής. Ένα μέρος της ρομποτικής χειρουργικής. Ναι, ένα μέρος. Έχει και άλλα κομμάτια. Θα τα πούμε. Έχουμε λίγο χρόνο να τα πούμε όλα αυτά. Λοιπόν, άρα... μιλάμε τώρα για την... σταματήσαμε λίγο στον καρκίνο του παχαίου εντέρου. Συζητήσαμε για αυτό το θέμα που είναι πολύ σημαντικό και πραγματικά λύθηκαν πολλές απορίες. Τώρα να πάμε λίγο στο στομάχι. Το στομάχι... Καρκίνο στομάχου ή απλά στομάχι? Μπορεί να είναι και καρκίνο στομάχου, μπορεί να είναι και καλοήθεις παθήσεις. Κάποιοι πολύποδες, λιομιώματα, δηλαδή κάποιες ιστορίες που μπορεί να είναι όχι τόσο κακοήθειες. Η χειρουργική του στομάχου είναι παρόμοια ουσιαστικά. Απλά ρομποτικά μπορείς να κάνεις και τις αναστομώσεις σου μέσα στο στομάχι, μέσα από την κοιλιά. Και στη λαπαροσκόπηση μπορεί να το κάνεις αυτό, αλλά σου δίνει μια τελείως διαφορετική ευκολία το ρομποτικό σύστημα, ακριβώς με τις κινήσεις που μπορεί να κάνεις, τις ραφές που μπορείς να βάλεις, την τρισδιάστατη εικόνα και την προσοχή σε όλα τα αγκία, τα νεύρα, τους λεμφαδένες όλες τις περιοχές. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν θα μέναμε λίγο στην ογκολογική χειρουργική, είχαμε κάτι άλλο να πούμε σε σχέση με αυτό ή να πάμε και σε άλλα άλλα θέματα? Στα ίδια πλαίσια μπορεί να κάνεις και παγκρατεκτομές, μπορεί να κάνεις πληνεκτομές για κακοήθειες. Εντερεκτομές λεπτού εντέρου, πέρα από το παχαίου εντέρου. Οτιδήποτε κακοήθεια υπάρχει μέσα στην κοιλιά, σε αυτά τα όργανα, μπορείς να τα αντιμετωπίσεις με εξαιρετική ακρίβεια ρομποτικά. Ωραία. Υπάρχει όμως και μια πολύ μεγάλη γκάμα. Ας πάμε και σε αυτά. Καλοήθων παθήσεων. Τα καλά τώρα θα πούμε. Ναι. Στα οποία πάλι το πλεονέκτημα της ρομποτικής χειρουργικής είναι τρομερό. Ναι. Τι είναι αυτό, παραδείγματος χάρη? Είμαι σίγουρη γι' αυτό, γιατί σας βλέπω έτσι που τα λέτε ενθουσιασμένο, είστε εγωιτευμένος με το ρομπότ. Ναι, το καταλαβαίνω. Ναι. Είναι έρωτας με την πρώτη ματιά. Ωραία, μου αρέσει αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, παραδείγματος χάρη οι κύλες.
Ναι. Οι κύλες του κοιλιακού τυχώματος. Πώς δεν πάσουν από κύλες, έτσι, είναι πολύ συχνό το φαινόμενο. Πολύ συχνό. Οι κύλες και οι χολοεξτεκτομές είναι η μεγαλύτερη γκάμα της γενικής χειρουργικής. Επίσης, αυτή η χολή, το θέλω να βγάλω τη χολή μου, έτσι απλά το λέω, πώς δεν θέλουν ουσιαστικά να κάνουν αυτή την επέμβαση της χολής, είναι πάρα πολύ συχνή και πόσο πιο εύκολα γίνεται ουσιαστικά με το ρομποτικό σύστημα, έτσι. Όσον αφορά λοιπόν τις κύλες και τη χολή. Και τη χολή. Όταν λέμε κύλες εννοούμε τις βουβονοκύλες, αν είναι χαμηλά στα βουβονικά τυχώματα, τις κύλες του πρόστιου κοιλιακού τυχώματος, με τις χειρητικές κύλες μετά από χειρουργία ανοιχτής χειρουργικής που μπορεί να δημιουργηθούν πάρα πολύ συχνά με τις χειρητικές κύλες. Όχι, σε άλλα σημεία. Δηλαδή μπορεί όπου να κάνω... κόψεις εκεί και μπορεί να βγει κύλη μετά. Εκεί μπορεί να βγει κύλη, γιατί ποτέ τα τυχώματα δεν είναι, ας μου επιτραπεί η λέξη, εργοστασιακά. Ναι, καταλαβαίνουμε. Είναι ένα συντόνι που αν σχιστεί μετά μπορεί δύσκολα μπαίνει στη θέση του. Ξαναφτιάχνει. Σε πολλοί κόσμο δεν θα ξαναδημιουργηθεί ποτέ κύλη. Σε άλλον όμως κόσμο είναι πιο ευαίσθητο, πιο ανελαστικό. Οπότε θα δημιουργήσει. Παίζουν ρόλο και άλλοι παράγοντες. Και η ποιότητα του δέρματος. Κολαγόνα, δέρμα, τα πάντα όλα παίζουν ρόλο. Η ηλικία σαφώς. Ναι. Επανειλημμένα χειρουργία. Πολλές φορές χρειάζεται να χειρουργηθούν 2-3 φορές από την ίδια τομή. Ναι, Λοιπόν, εσείς βλέπετε πολλά από ό,τι καταλαβαίνω. Μπορεί να μιλάμε για ομφαλοκύλη, μπορεί να μιλάμε για επιγαστρική κύλη, μπορεί να μιλάμε για μυροκύλη, αν είναι κάτω στους μύρους. Σε όλες αυτές λοιπόν τις κύλες, με ιδιαίτερη έμφαση στις κύλες του κοιλιακού τυχώματος και τις μετεγχειρητικές, το ρομποτικό σύστημα έχει ένα φοβερό πλεονέκτημα που δεν το έχεις εύκολα με την λαπαροσκόπηση. Εντάξει, εδώ δεν μιλάμε για ανοιχτή χειρουργική, γιατί μιλάμε οτιδήποτε το κάνουμε, θα το κάνουμε από κάτω. Δηλαδή από μέσα από το τραύμα. Στην ανοιχτή χειρουργική θα πας από πάνω, θα βάλεις το πλέγμα. Στην λαπαροσκοπική και στη ρομποτική όμως θα πας από πίσω, από κάτω δηλαδή. Ναι. Με το ρομπότ έχεις τη δυνατότητα να τοποθετήσεις το πλέγμα σου και να κλείσεις το χάσμα σε τέτοιο τρόπο, ανάμεσα στο περιτόνεο, πίσω από τους μύες. Ναι. Και μετά να ράψεις το περιτόνεο έτσι ώστε τα σπλάχνα και τα έντερα να μην έρθουν ποτέ σε επαφή με το πλέγμα. Να μην έρθουν τα πλέγματα είναι πάρα πολύ εξελιγμένα πλέον και μπορούν να βρίσκονται μέσα στην κοιλιά μας, να κλείσουν αυτό το χάσμα που έχει δημιουργήσει στην κύλη και να είναι σε επαφή με τα έντερα. Είναι εξειδικευμένα πλέγματα τελευταίας τεχνολογίας. Χωρίς να προκαλούν φλεγμονές και μολύνσεις κτλ. Παρ' όλα αυτά όμως ένα ποσοστό καλό μπορεί στον συγκεκριμένο άνθρωπο να δημιουργήσει μια αντίδραση και να κάνει ηλαιό, να κάνει ρήξη, να κάνει διάτρηση, να κολλήσει δηλαδή το πλέγμα μαζί με τα σπλάχνα. Έτσι, το κατάλαβα. Ναι. Με το ρομπότ έχεις τη δυνατότητα να το τοποθετήσεις έτσι. Μπορεί να το κάνεις και λαπαροσκοπικά, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο και με πολύ περισσότερο χειρουργικό χρόνο. Ναι. Περιέργως εδώ η λαπαροσκόπηση απαιτεί περισσότερο χρόνο. Ναι. Ενώ ρομποτικά μπορεί να το τοποθετήσεις έτσι ώστε να μπει και να μην χρειαστεί να βάλεις, να είναι σε επαφή με τα σπλάχνα. Στις δε βουβονοκύλες μπορεί να το τοποθετήσεις το πλέγμα σου, να βάλεις ραφές, γιατί πολλές φορές χρησιμοποιούμε ή κόλλα ή χρησιμοποιούμε ειδικά καρφάκια, τα οποία καλό είναι να μην τα βάζουμε. Γιατί πονάνε? Γιατί μπορεί να εγκλωβίσουν κάποιο νευράκι και να δημιουργήσουν νευρόπονους που είναι χρόνιοι μετά. Ακόμα και να τα αφαιρέσεις, που δύσκολα μεταφερείται, είναι ένα πρόβλημα. Ρομποτικά όμως δεν το έχεις αυτό ακριβώς, γιατί είναι σαν να έχεις το χέρι σου σε ένα ανοιχτό χειρουργείο και να βάλεις ραφές, να καθυλώσεις το πλέγμα, να το στερεώσεις. Άρα δεν έχεις πόνο, δεν έχεις μεταχειρητικές αντιδράσεις. Πραγματικά νιώθουν σαν να μην χειρουργήθηκαν. Πολύ ωραία. Άρα όλες οι κύλες μπορούν να αντιμετωπιστούν έτσι. Όσον αφορά λοιπόν τις παθήσεις των χοληφόρων, τις χολοκυστίτιδες, την αντιμετώπιση της χολής, όταν λέμε χολή, εμείς οι χειρουργοί εννοούμε το υγρό τη χολή. Στην πραγματικότητα, χολή είναι η χολιδόχος κίστη, το οποίο είναι ένα σαν μπαλονάκι που βρίσκεται δεξιά κάτω από το ύπαρ, κάτω ακριβώς από τα πλευρά μας. Αυτό λοιπόν το οργανάκι το μικρό, τη χολή που λέει ο κόσμος, αλλά χολιδόχος κίστη είναι το σωστό, μπορεί να αφαιρεθεί ρομποτικά, εξίσου καλά με τη λαπαροσκόπηση και έχει και ένα ακόμα πλεονέκτημα, το οποίο είναι επίσης όλη αυτή η ιστορία να τα βλέπουμε τρισδιάστατα, να βλέπουμε το χολιδόχο πόρο, δηλαδή ανατομικά στοιχεία τα οποία πρέπει να τα σεβαστούμε για να μην δημιουργηθούν κακώσεις. Σίγουρα. Συν το ότι το ρομποτικό σύστημα σου παρέχει τη δυνατότητα να μπορέσει να χορηγήσεις μια ειδική ουσία, που ουσιαστικά το λέμε εμείς Verdai, η πράσινη της συνδομεθακίνης, το οποίο σου δίνει την δυνατότητα όταν χορηγηθεί να βλέπεις πράσινο
στο ρομπότ. Πράσινο σημαίνει ότι εκεί υπάρχει χολή, υπάρχει υγρό χολής. Μπορεί να το κάνεις αυτοκελοπαροσκοπικά, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο και γρήγορο στο ρομποτικό σύστημα. Ναι. Άρα έχεις ακόμα ένα όπλο να ξέρεις ότι εκεί που πας, εκεί που θέλεις να χειρουργήσεις, είσαι ασφαλής. Και αν είσαι εσύ ασφαλής, 10 φορές πιο ασφαλής νιώθει και ο ασθενής. Σίγουρα. Εννοείται. Πρώτα εσείς και μετά ο ασθενής σίγουρα αισθάνεται ασφάλεια. Πραγματικά λέμε στοιχεία και λεπτομέρειες τις οποίες δεν τις έχουμε αναφέρει σε άλλη εκπομπή και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ευχαριστούμε και για άλλη ωραία γκάμα χειρουργείων. Ωραία, πάμε σε άλλη γκάμα τώρα, ναι. Που αφορά πάλι τις κύλες, αλλά είναι μια άλλη μορφή κύλες, είναι η διαφραγματοκύλη. Δύσκολο δεν είναι αυτό? Δύσκολο χειρουργείο, λεπτό χειρουργείο, ναι. Απαιτητικό. Απαιτητικό, δύσκολο αυτό εννοώ, δηλαδή γιατί... Και όχι πλέον σπάνιο. Δηλαδή διαφραγματοκύλη, τι σημαίνει? Δεν είναι σπάνιο, όντως πολλοί κόσμος υποφέρει από διαφραγματοκύλες. Για να καταλάβουμε περίπου τι είναι αυτή η ιστορία, ναι, πείτε. Είναι όταν το στομάχι, κανονικά, είναι ο ισοφάγος μας και κατεβαίνει στο στομάχι. Ναι. Εκεί που ενώνεται ο ισοφάγος με το στομάχι, κάνει μια μικρή κούρμπα, να το πω έτσι. Κάνει μια μικρή βαλβίδα. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι οι τροφές που τρώμε πρακτικά δεν θα ανέβουν πάνω. Ναι. Δεν θα νιώσουμε δηλαδή αυτή την καούρα και αυτό που ανεβαίνουν καμιά φορά πάνω μέχρι το λαιμό που λέμε. Ανέβει και το φαγητό στο λαιμό. Ναι. Όταν δουλεύει καλά αυτή η βαλβίδα, δεν συμβαίνουν αυτά. Αν πάρεις έναν άνθρωπο και το γυρίσεις ανάποδα φαγωμένο, δεν θα του έρθουν οι τροφές ακριβώς γιατί υπάρχει αυτή η βαλβίδα. Πολύ καλό παράδειγμα είναι αυτό. Γιατί είναι η βαλβίδα που τον προστατεύει για να βγουν οι τροφές έξω. Είναι μια φυσική βαλβίδα. Έτσι όπως έρχεται και ενώνεται, κάνει μια βαλβίδα με τις πτυχές. Πολύ σημαντικό, ναι. Όταν λοιπόν αυτή χαλάσει, ξεχυλώσει και γίνει ας πούμε τρίτου ή τετάρτου βαθμό, που το καταλαβαίνεις, σου έρχονται οι τροφές. Αν δεν ξαπλώσεις 2-3 ώρες μετά το φαγητό, πρακτικά δεν μπορείς να κοιμηθείς. Δύσκολες καταστάσεις. Αλλοιώνει τη φωνή πολλές φορές, του φέρνει βράχος φωνής κλπ. Σε αυτές τις ιστορίες. Όταν βάζεις κιλά, δυσκολεύεσαι περισσότερο, νομίζω. Παραπάνω, έτσι δεν είναι, κύριε Ψωμά? Ακριβώς. Αυτά όλα είναι μέρος της διαφραγματοκύλης. Είναι το ένα κομμάτι της ιστορίας. Είναι αυτό που θα δει ο γαστρεντερολόγος όταν κάνει γαστροσκόπηση και δει αυτή τη φυσική βαλβίδα χαλαρή και ανοιχτή. Έχει χαλαρώσει, ναι. Τρίτου και τέταρτου βαθμού σημαίνει πλέον χειρουργική αποκατάσταση. Μάλιστα. Το άλλο κομμάτι της ίδιας της ιστορίας διαφραγματοκύλης, γιατί είναι δύο οντότητες στην πραγματικότητα. Το ένα είναι το άνοιγμα αυτό της βαλβίδας, το άλλο είναι όταν το στομάχι ανεβαίνει στο θώρακα. Κανονικά η κοιλιά μας χωρίζεται από το διάφραγμα. Ωραία. Έχει τρυπούλες οι οποίες κατεβαίνει η αορτή, κατεβαίνει ο ισοφάγος. Αυτές λοιπόν οι τρυπούλες, αν χαλαρώσουν λίγο παραπάνω, μαζί με τον ισοφάγο που έρχεται, ανεβαίνει και το στομάχι στο θώρακα. Μάλιστα. Αυτά έχουν διαβαθμίσεις πόσο θα ανέβει. Μισό στομάχι, όλο το στομάχι. Θα ακολουθήσουν και τα έντερα μαζί. Κατάλαβα, ναι. Ακριβώς λοιπόν μια κύλη του διαφράγματος. Μάλιστα. Αυτή η περιοχή που είναι γύρω από εκεί, από τον ισοφάγο. Αυτό κάνει κύλη, δηλαδή στο διάφραγμα με τη στιγμή που ανεβαίνει το στομάχι. Κάνει μια κύλη, τώρα κατάλαβα. Ναι. Κύλη είναι οτιδήποτε χαλαρώσει και μέσα από αυτό περνάει περιεχόμενο. Ναι. Όταν λοιπόν αυτό ανέβει πάνω στο θώρακα, δεν μπορείς να φας, έχεις ερηγές, ρεψίματα. Ναι, ρεψίματα. Έχουν πολλές φορές ρεψίματα οι άνθρωποι αυτοί που έχουν διαφραγματοκύλη. Ανεβαίνει το φαγητό πάνω, προκαλεί ισοφαγίτιδες, καίγεται δηλαδή ο ισοφάγος από τα αλκαλικά οξέα του στομάχου. Μπορεί να δημιουργηθεί καρκίνος Μπαρέ. Ναι. Ισοφάγος Μπάρετ που λέμε, το οποίο είναι μια προκαρκινική κατάσταση. Γενικά δημιουργούνται πολλά προβλήματα. Αυτά λοιπόν θα τα λύσουμε χειρουργικά. Για να λύσεις την περιοχή χειρουργικά, το ρομπότ σου προσφέρει απίστευτη ευκολία στους χειρισμούς που θα κάνεις σε εκείνη την περιοχή. Διότι είναι μια περιοχή, μην χρησιμοποιήσω τη λέξη δύσβατη, είναι μια περιοχή που είναι ανατομικά έτσι φτιαγμένη, δυσπρόσιτη, ειδικά αν συνοδεύεται από μεγάλη μάζα σώματος, λίπος αυξημένο, είναι δύσκολο να φτάσεις εκεί πέρα. Μπορεί να γίνει τέλεια λαπαροσκοπικά, αλλά γίνεται πολύ πιο τέλεια ρομποτικά, γιατί μπορεί να βάλεις ραφές, να κλείσεις αυτό το χάσμα στο διάφραγμα, που είναι το ένα κομμάτι του χειρουργείου, να κάνεις μια αντιπαλινδρομική επέμβαση έτσι ώστε να φέρεις το στομάχι σε τέτοια θέση που να ξαναφτιάξει αυτή τη φυσιολογική βαλβίδα. Και αυτό το κάνεις πάρα πολύ εύκολα ρομποτικά, ακριβώς γιατί μπορεί να χειριστείς τα ράματά σου, να μπουν, να βάλεις ραφές, να κάνεις κινήσεις, σαν να έχω ένα ανοιχτό χειρουργείο και να κάνω το χέρι μου. Ναι, αυτό που είπατε, αυτό μου έχει μείνει τώρα. Δηλαδή θα το σκέφτομαι ότι το ρομπότ είναι αυτό το οποίο κάνει με τα δικά σας χέρια. Είναι το χέρι σας μέσα όπως είπαμε, και μάλιστα, στο σώμα και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Όπως είπαμε στην αρχή, το ρομπότ έχει 4 βραχίονες, από τους οποίους ο ένας χρησιμοποιείται για να έχω την κάμερα, την οποία την ελέγχω εγώ. Άρα αμέσως δεν έχω το βοηθό μου που θα ελέγξει την κάμερα. Μάλιστα. Και έχω άλλους 3 βραχίονες που είναι στην πραγματικότητα 3 χέρια.
Κάθε χειρουργός θέλει 3 χέρια. Αυτό Τα πολύ 2 καλό είναι. που είναι για να βοηθήσουν, Ναι. που χειρουργούν, και Ναι. το τρίτο για να κρατάει και να βοηθάει. Ναι, αλήθεια. Άρα αμέσως έχω τα 2 μου χέρια για να χειρουργώ και έχω άλλα 2, ένα να κρατώ την κάμερα και ένα να. Που σε έχω τα βοηθάνε, σπλά, βοηθητικά, έτσι. που είναι πάρα πολύ βοηθητικά. Πάρα πολύ. Φαντάζομαι. Αμέσως δηλαδή σε έναν μικρό χώρο Ναι. μπορώ να κάνω απεριόριστες κινήσεις. Ναι. Αυτό σημαίνει ακρίβεια κινήσεων, σημαίνει ανέμακτες μεθόδους, πολύ πιο εύκολο έλεγχο της περιοχής. Δεν έχει αιμορραγίες. Δεν έχεις αιμορραγίες, βάζεις πολύ πιο εύκολα τα ράματά σου, τις ραφές σου. Μπορεί να κάνεις ένα χειρουργείο legge artis, δηλαδή τέλειο. Πολύ τελειότερο με οποιαδήποτε άλλη τεχνική. Μάλιστα. Είναι κατανοητό. Και στον ίδιο χρόνο, δηλαδή δεν αργείς ιδιαίτερα με αυτά. Ναι, γιατί πραγματικά τώρα, μια και συζητάμε για τη διαφραγματοκύλη, είναι πολλής ο κόσμος που πάσχει από το πρόβλημα αυτό. Δεν ξέρω, ίσως η παχυσαρκία, η καθιστική ζωή. Ο δυτικός τρόπος διατροφής, θα έλεγα εγώ, που παίζει τρώμε ρόλο, γιατί ακαταλόγιστα είναι πολύ και. συχνό. Ναι. Είναι πολύ συχνό. Έτσι. Είναι πάρα πολύ συχνό. Ναι, αυτό. Τα πολλά κιλά, αυτό δεν ξέρω τι φταίει. Ίσως, όπως είπατε, και η ανατομία του κάθε ανθρώπου. Και Το άγχος, το στρες, όλα αυτά κάπου θα κάνουν την σίγουρα, αντανάκλαση. γιατί όταν αγχωνόμαστε μπορεί καμιά φορά να τρώμε περισσότερο, να πίνουμε περισσότερο. Και φυσικά αυτοί που καπνίζουν πιστεύω ότι είναι σε χειρότερη κατάσταση σε σχέση και με αυτό το θέμα. Έτσι, γιατί το κάπνισμα είναι. Ναι, άρα λοιπόν υπάρχουν μεγάλες γκάμες διαφορετικών θεμάτων, παθήσεων τέλος πάντων, τα οποία φυσικά θα ήταν καλύτερο να χειρουργηθούν με τη ρομποτική. Όλες οι παθήσεις και όλα τα χειρουργεία της γενικής χειρουργικής, και καλοήθη και κακοήθη, μπορεί να γίνουν ρομποτικά. Ειδικά αυτά που έχουν στενότητα χώρου, έχουν ιδιαίτερη ανατομία με νεύρα, αγκία, λεμφαδένες. Αυτά μπορείς πολύ καλύτερα, λόγω του ίδιου του συστήματος του Da Vinci, να τα κάνεις ρομποτικά. Μάλιστα, ναι. Τώρα θα ήθελα να ρωτήσω, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, κύριε Ψωμά, σε αυτά. Νομίζω ότι τα έχουμε συζητήσει, εκτός αν έμεινε κάτι το οποίο δεν το είπαμε σε σχέση με τις επεμβάσεις και τις παθήσεις. Υπάρχουν. Ας θα πάω τώρα στην άλλη μεριά. Ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω, δηλαδή, αν υπάρχουν μειονεκτήματα. Καλύτερα να πω, ποια είναι τα μειονεκτήματα και οι προκλήσεις της ρομποτικής χειρουργικής. Κάτι σαν το δικηγόρο του διαβόλου, δηλαδή. Τι να κάνω, πρέπει να πω και την άλλη μεριά. Μισό λεπτό. Θα σας το ρωτούσα έτσι κι αλλιώς. Να σκεφτώ αν υπάρχουν μειονεκτήματα. Ναι, να σκεφτείτε, σας παρακαλώ. Δεν υπάρχουν μειονεκτήματα. Ήμουν σίγουρη. Σε σχέση με όλα αυτά τα θετικά τα οποία είπαμε μέχρι τώρα, πραγματικά. Τα οποία πραγματικά ουσιαστικά είναι πολύ σημαντικά. Ναι, ακριβώς. Και ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν μειονεκτήματα, βλέπουμε μόνο πλεονεκτήματα. Έτσι πάνε αυτά. Το κατάλαβα. Άρα λοιπόν και οι προκλήσεις. Άρα λοιπόν και οι προκλήσεις είναι. Λοιπόν. Ναι. Η πρόκληση. Μεγάλες. Είναι μεγάλη. Δηλαδή, αν τώρα μιλάμε για την 5η γενιά Da Vinci, ναι. η οποία τώρα ξεκίνησε στην Αμερική, εμείς ήδη στο ιατρικό διαβαλκανικό και γενικά ο Όμιλος έχει την 4η γενιά Da Vinci. Α, προηγμένοι είμαστε, ναι, έτσι. Και μάλιστα τα τελευταία συστήματα X και XI. Είμαστε. Πάντα top. Βέβαια, αν είμαστε 4η γενιά και στο εξωτερικό είναι, στην Αμερική προετοιμάζεται η 5η. Αμερικάνικη εταιρεία, εκεί ξεκινάει, έχει περάσει όλες τις πιστοποιήσεις και προχωράει. Και αν έχουν περάσει τις πιστοποιήσεις στην Αμερική, καταλαβαίνετε πόσες δικλείδες ασφαλείας υπάρχουν μέχρι τον τελικό χρήστη. Ναι, μας δίνει μια ασφάλεια αυτό, σίγουρα. Η προοπτική και το μέλλον είναι εκπληκτική. Ναι. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή εγώ μίλησα για 3 και 4 βραχίονες που θα μπουν από 3 ή 4 διαφορετικές τρυπούλες των 8 χιλιοστών, που είναι πολύ μικρές, το μέλλον προβλέπει ότι από μία τρύπα, τα single ports όπως λέμε, από εκείνο το σημείο θα μπαίνουν οι βραχίονες του Da Vinci. Και θα γίνονται τα θα έχεις μία οπή των 3-4 εκατοστών και όχι περισσότερες. Ναι. Και από εκεί θα μπορεί να γίνει όλη η επέμβαση. Ήδη γίνονται κάποια δοκιμαστικά σε καλό επίπεδο για μια γκάμα, όχι για όλη την γκάμα της γενικής χειρουργικής, μπορούν να εφαρμοστούν. Σε σχέση με το πόσες οπές τώρα συνήθως γίνονται και στο ρομπότ, κύριε Ψωμά, πόσες ανάλογα την επέμβαση. Συνήθως είναι οι 3 ή 4, των 8 χιλιοστών και καμιά φορά και των 12. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Πέρα από τον πόνο που μπορεί να είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με το 1 εκατοστού ή των 12 χιλιοστών, δηλαδή το 1,2 εκατοστά. Σίγουρα το καταλαβαίνουμε αυτό. Είναι και το ότι μετά η πιθανότητα να κάνουν κύλοι αυτές οι μικρές οπές, δηλαδή να βγει κάποιο έντονο κλπ. Είναι 0 πρακτικά. Ναι. Δηλαδή, άρα κερδίζεις και από αυτή την ιστορία. Ναι.
Άρα λοιπόν τώρα αρχίζοντας σιγά σιγά και ολοκληρώνοντας όλα αυτά τα θέματα, είπαμε ότι φυσικά και χειρουργεί ο γιατρός μας και όχι το ρομπότ, και θέλω λίγο να το επαναλάβουμε αυτό, ναι. Γιατί δεν χειρουργεί το ρομπότ μόνο του ως μία φαντασία, όπως λέμε εδώ πέρα, από τη φαντασία στην πραγματικότητα είναι και ο τίτλος της εκπομπής μας. Δεν χειρουργεί το ρομπότ, αλλά χειρουργεί ο γιατρός μας. Και θέλω να το ξαναπείτε αυτό, ο χειρουργός μας, κύριε Ψωμά. Ακριβώς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το τονίσουμε, γιατί νομίζουμε καμιά φορά, δεν ξέρω αν μετά από 100 χρόνια και με βάση και την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία ήδη έχει εξελιχθεί παντού, θα μπαίνει ένα πρόγραμμα και θα λέω στον κύριο Ψωμά, σήμερα είναι η επέμβαση που θα έχει να κάνει κολεκτομή, δηλαδή να αφαιρεθεί κομμάτι του παχαίου εντέρου. Ξεκινάμε, το τοποθετούμε και χειρουργεί το ρομπότ. Αυτό μπορεί να γίνει μετά από 100 ή 200 χρόνια, αλλά πάλι θα είναι ένας άνθρωπος από πίσω. Πάντα θα είναι ένας άνθρωπος. Να το χειρίζεται, δεν μπορεί μόνο του να κάνει κάτι. Όχι. Φυσικά, ο ανθρώπινος παράγοντας πάντα είναι σημαντικός και πάντα πιστεύουμε ότι δεν θα σταματήσει να υπάρχει πίσω από όλα αυτά. Γιατί αν σταματήσει. Χειρουργεί ο γιατρός. Ο χειρουργός είναι πίσω από την κονσόλα, αυτός κάνει όλες τις κινήσεις. Ακόμα και αν εμένα το χέρι μου, που δεν τρέμει, όπως βλέπετε. Αν έτρεμε. Το βλέπω ότι δεν τρέμει. Ναι. Γιατί ένα χέρι που τρέμει φαίνεται. Ναι. Δεν τρέμει. Αν έτρεμε, ακόμα και αυτό το τρέμουλο. Θα μπορούσε να σταματήσει. Δεν θα μεταφερθεί στον άρρωστο. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Είναι έτσι φτιαγμένο όλο το σύστημα που μπορεί να απορροφήσει όλους τους κραδασμούς. Ο τρόμος αυτός που λέμε και στο Πάρκινσον, ο οποίος δημιουργείται έτσι στα χέρια μας. Και πολλές φορές αναρωτιόμαστε γενικά, ένας χειρουργός μας τρέμουν τα χέρια του ή όχι. Αποτελεί ανασταλτικό παράδειγμα το τρέμουλο. Δεν θέλω να πω κάτι τέτοιο. Άμα τρέμουν τα χέρια σου, δεν χειρουργείς. Αν ο ηλεκτρολόγος. Το προσέχουμε αυτό. Αν ο ηλεκτρολόγος ή ο ηλεκτρονικός τρέμει το χέρι του, δεν θα πάει να κάνει μια κόλληση πάνω στην πλακέτα. Σίγουρα. Σωστά. Αλλά τέλος πάντων, από αυτό που το συμπέρασμα που βγαίνει, αν τρέμει ή όχι το χέρι του χειρουργού μας, είναι ότι το ρομπότ είναι αυτό το οποίο. Είναι μία από τις πολλές δικλείδες ασφαλείας, ότι όλες οι κινήσεις των ασθενή θα μεταφερθούν με ασφάλεια. Δηλαδή, οτιδήποτε μικρό κάνω εγώ. Δεν μεταφέρει τον δρόμο, ας πούμε, το τρέμουλο μέσα στο χειρουργείο. Η ακρίβεια είναι τρομακτική. Δηλαδή, ακριβώς το παράδειγμα που λέω ότι είναι σαν να είναι το χέρι μου μέσα, ακριβώς αυτό. Δεν υπάρχει καμία καθυστέρηση στην κίνηση που θα κάνω εγώ ή στην αμεσότητα ή στην ταχύτητα. Πάρα πολύ κατανοητά. Τώρα, κύριε Ψωμά, θέλω να σας ρωτήσω, υπάρχουν κάποιοι παράγοντες συγκεκριμένοι οι οποίοι καθορίζουν σε μία επέμβαση, ας πούμε, πότε γίνεται ρομποτικά ή πότε γίνεται με άλλη μέθοδο? Γιατί και αυτό ίσως πρέπει να το αναφέρουμε. Ναι. Αν και όλες οι επεμβάσεις μπορεί να γίνουν ρομποτικά, παρόλα αυτά υπάρχουν κάποιες κατηγορίες που δεν θα μπορούσαν να γίνουν ούτε καν λαπαροσκοπικά, ούτε προφανώς και ρομποτικά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, σε έναν ηλαιό που το λεπτό μας έντορο είναι πολύ διατεταμένο. Είναι πολύ δύσκολο σε μια κοιλιά που έχει μια μεγάλη μάζα, ένα μεγάλο όγκο. Εκεί δεν μπορείς να πας ούτε λαπαροσκοπικά, αλλά ούτε και ρομποτικά, γιατί δεν έχεις χώρο. Μάλιστα. Ο χώρος δημιουργείται όταν πάρουμε νάρκωση, γενική αναισθησία, οπότε τα σπλάχνα έρχονται κάτω. Βάζουμε διοξείδιο του αζότου και φουσκώνουμε την κελίτσα, τον οποίο μετά τον αέρα τον αφαιρούμε. Κάνουμε, δηλαδή, φτιάχνουμε έναν θόλο. Ένα θόλο, ναι. Αν μέσα σε αυτή τη σπηλιά, το θόλο, όλα τα σπλάχνα ή υπάρχει μια μεγάλη μάζα, δεν μπορείς να μπεις και να τη χειριστείς. Σωστά. Οπότε και μόνο η ανοιχτή χειρουργική είναι από τις φορές που μόνο εκεί ανοιχτά μπορεί να πάει κανείς. Σε όλες όμως τις άλλες περιπτώσεις. Οι οποίες είναι συγκεκριμένες και βαριές ίσως. Δηλαδή δεν χειρουργούνται αλλιώς. Σε πολύ μεγάλους όγκους, σε πολύ μεγάλες ανατομικές ανομαλίες, να το πω έτσι, που ή καταστάσεις όπως είναι ο αποφακτικός ηλιός κλπ. Αλλά αυτό αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό της χειρουργικής. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις η ρομποτική χειρουργική έχει απόλυτη ένδειξη. Μάλιστα. Τώρα να ρωτήσω και κάτι άλλο. Μου επιτρέπετε? Ναι, φυσικά. Ξέρω, επειδή σας γνωρίζω και αρκετά χρόνια, κύριε Ψωμά, και ξέρω πόσο καλός χειρουργός είστε και ξέρω και πόσο ειλικρινής και τίμιος άνθρωπος είστε. Θέλω έτσι δημόσια, λοιπόν, να ρωτήσω το κόστος. Λοιπόν, όλοι τρέμουμε, λέμε ωραία, θα πάμε στο ρομπότ, είναι αυτά. Μήπως κοστίζει πάρα πολύ και δεν μπορούμε ουσιαστικά να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία του κόστους? Δηλαδή. Σωστό είναι αυτό. Ναι. Και σε σχέση με μια ερώτηση που έχει γίνει νωρίτερα, ποια είναι τα μειονεκτήματα,
Α, εκεί το βάζετε τώρα. Δεν θα το βάλω. Α, δεν θα το βάλετε. Όχι, δεν θα το βάλω. Α, γιατί το είπατε ότι θα το βάλετε. Ναι. Διότι εκεί περίμενα να αναφερθείτε ότι θα μου πείτε να ένα μειονέκτημα. Ναι, θα το έλεγα. Είναι το κόστος. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, δεν είναι μειονέκτημα ακριβώς. Ναι. Είναι μια γενικότερη ιστορία. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή στα δημόσια νοσοκομεία άρχισαν δειλά-δειλά να μπαίνουν κάποια ρομπότ. Ναι, αν επεκταθεί αυτό, εμείς θέλουμε να μπουν ρομπότ στα δημόσια. Θέλουμε γενικά να υπάρχει δημόσιο σύστημα υγείας. Πρέπει να υπάρχει δημόσιο σύστημα υγείας. Πρέπει, βέβαια. Για πολλούς λόγους. Κυρίως για τον ασθενή. Όταν λοιπόν θα μπουν αυτά τα ρομπότ στα δημόσια νοσοκομεία, που ήδη ξεκίνησαν δειλά-δειλά, ειδικά στην Αθήνα, θα μπορέσουν να μεταβληθεί και το ΚΕΝ. Το ΚΕΝ είναι αυτό που καθορίζει το πόσο κοστίζει μια επέμβαση και πληρώνεται από τον ΕΟΠΗ. Δηλαδή ο ασφαλισμένος μπαίνει και πληρώνει ένα πολύ μικρό ποσοστό και το υπόλοιπο καλύπτεται από το ταμείο του. Όπως γίνεται στις λαπαροσκοπικές, όπως γίνεται στις ανοιχτές. Για τις ρομποτικές ακόμα επεμβάσεις της γενικής χειρουργικής, γιατί στην ουρολογία, όπως είναι στον προστάτη ή σε κάποιες επεμβάσεις γυναικολογίας, έχει περάσει. Α, πολύ ωραία. Ναι. Και αυτό θετικό είναι. Βέβαια, οι ουρολόγοι ήταν πιο μπροστά σε αυτά. Πιο μπροστά, μείνατε πίσω οι χειρουργοί. Ναι, παρόλο που τα χειρουργία της γενικής είναι πολύ περισσότερα. Είναι πολύ περισσότερα και πιο. Πήγανε σιγά-σιγά και πιο πολύπλοκα που σίγουρα, έχουν πολύ σημαντικό εργαλείο το ρομποτικό σύστημα. Όταν λοιπόν θα μπουν αυτά τα ΚΕΝ, σίγουρα το κόστος θα έρθει στα ίδια επίπεδα που έχουν και οι υπόλοιπες επεμβάσεις. Δεν αποφεύγω την απάντηση και θα την δώσω την απάντηση. Είναι πιο ακριβό. Είναι πιο ακριβό όχι γιατί είναι απλά μια φαντασία ή ένα γκίμικ, ένα τέχνασμα, δηλαδή να πεις «Α, εγώ θα σε χειρουργήσω ρομπότ». «Α, το λέιζερ». Αυτό το λέιζερ δεν κάνει τα πάντα το λέιζερ. Έχει ενδείξεις. Το ρομπότ έχει τις ενδείξεις του. Σίγουρα. Αυτό λοιπόν έχει ένα κόστος όσον αφορά τα εργαλεία που θα χρησιμοποιηθούν. Λένε, ας πούμε, συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατί έχω ακούσει και όλες από διάφορες συζητήσεις και φίλων μου, ότι το στήσιμο του ρομπότ, έτσι αναφέρεται, είναι αυτό το οποίο κοστίζει, έχει ένα κόστος συγκεκριμένο. Έχει ένα κόστος παραπάνω. Στο λαπαροσκοπικό εργαλείο που είναι μια απλή λαβίδα που μπαίνει και κάνει τις κινήσεις αυτές, άνοιγμα, κλείσιμο δεξιά-αριστερά. Είναι μια λαβίδα. Έχει ένα αλφα κόστος. Το ρομποτικό όμως έχει ηλεκτρονικά, κάνει πολύ περισσότερες κινήσεις, άρα αμέσως μια τέτοια λαβίδα κοστίζει παραπάνω από το άλλο. Συν τις υπόλοιπες λαβίδες, συν όλο το σύστημα του ρομπότ, το οποίο είναι τα ηλεκτρονικά του, ο τρόπος του, όλα αυτά έχουν ένα παραπάνω κόστος. Όχι όμως κάτι τρομακτικό. Ωραία. Όχι αυτό θέλω να ακούσω. Δηλαδή, αν μιλήσουμε με τάξεις μεγέθους, μπορεί να είναι 2.000 παραπάνω, 3.000 παραπάνω, όχι 10 και 15.000 παραπάνω. Δεν υποτιμώ τα δύο, δεν υποτιμώ τα τρία. Βρισκόμαστε στην Ελλάδα, κύριε Ψωμά, δηλαδή πραγματικά να μας σκεφτείτε, γιατί έχουμε περάσει από οικονομικές κρίσεις κτλ. Ο κόσμος θέλει να κάνει το καλύτερο για την υγεία του και για τον εαυτό του, οπωσδήποτε. Απλά τουλάχιστον λίγο και οι τιμές να είναι λίγο, ας πούμε, μην είναι εξωπραγματικές, γιατί αν ήταν εξωπραγματικές δεν θα το συζητούσαμε κιόλας. Δηλαδή με τόση άνεση. Εξωπραγματικές δεν θα τις χαρακτηρίσω. Είναι ελαφρώς πιο ακριβώς. Κερδίζεις όμως στο ότι θα έχεις λιγότερη νοσηλεία, θα έχεις καλύτερο χειρουργικό αποτέλεσμα, που σαφώς, και σίγουρα το μέλλον είναι υπαρκτό και αυτά θα φτηνίνουν, γιατί ήδη μπαίνουν και χρησιμοποιούνται περισσότερο ακόμα και σε δημόσια νοσοκομεία. Πολύ ωραία. Μακάρι να περιμένουμε δηλαδή ακόμα λίγο, να μην κάνουμε επεμβάσεις. Θα πω με μια απλή πρόταση. Το ρομπότ δεν είναι το μέλλον, είναι παρόν. Α, ωραία. Αυτό είναι πολύ αισιόδοξο. Μας ικανοποιεί όλους. Και θέλω 2 άλλα ερωτήματα. Πολύ γρήγορα να τα απαντήσουμε, γιατί τελείωσε ο χρόνος. Η τεχνητή νοημοσύνη θα παίξει ρόλο. Γίνεται επανάσταση σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Τα ακούμε παντού. Στην εποχή μας. Τα ακούμε παντού. Θα επηρεάσει, λέτε, και αυτό το τομέα. Και AI. Το AI τώρα το έχουν μάθει όλοι. Θα επηρεάσει και ήδη επηρεάζει, γιατί θα ενσωματωθεί στα συστήματα και στα κυκλώματα. Θα βοηθάει ακόμα περισσότερο να αναγνωρίσεις που πας να κάνεις ένα δύσκολο χειρουργείο, που μπορεί να έχει μια δύσκολη πρόβασβαση, ποιος ασθενής έχει διάφορες παραμέτρους διαφορετικές από έναν άλλον, άρα θα κατευθύνει τη σκέψη σου, θα κατευθύνει το ρομποτικό σύστημα ακριβώς να πετύχει περισσότερη ακρίβεια και να έχει πιο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ωραία. Και τελευταία ερώτηση είναι αυτή που θέλω να σας πω για την εκπαίδευση. Δηλαδή, αν έχει κάποια ουσιαστικά εξέλιξη το AI, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη, ο πιστοποιημένος χειρουργός της γενικός χειρουργός της ρομποτικής χειρουργίας Da Vinci, ας τα πω όλα, θα πρέπει και αυτός να αναπροσαρμόζεται ανάλογα με τις εξελίξεις που υπάρχουν σε αυτό το τομέα, αν υπάρχουν φυσικά και στο ρομπότ του. Αν εξελιχθεί το ρομποτικό σύστημα περαιτέρω,
θα εξελιχθεί και ο χειρουργός. Ναι. Μέσω κάποιας εκπαίδευσης που δεν σταματάει ποτέ. Ναι, η εκπαίδευση στους γιατρούς δεν πρέπει να σταματάει ποτέ. Είτε θα είναι συνέδρια, είτε θα είναι μεταεκπαιδευτικά μαθήματα, είτε θα είναι κάπου στο εξωτερικό να δεις καινούργια πράγματα. Δεν θα σταματήσει ποτέ. Άρα, αν εξελιχθεί το ρομποτικό σύστημα, θα εξελιχθείς και εσύ. Κάνετε μαζί τα ταξιδάκια σας. Θα γίνουν και τα ταξιδάκια. Και εσάς, ναι. Γιατί ενημερώνεστε κι εσείς. Ναι. Ξέρω. Το ίδιο ισχύει και στη λαπαροσκοπική χειρουργική, το ίδιο ισχύει και στην ανοιχτή χειρουργική. Απλά η ανοιχτή χειρουργική έχει φτάσει πια σε ένα επίπεδο τεκμηριωμένο. Τώρα θέλω να πω και κάτι άλλο, το οποίο το είδα τελευταία ότι είχατε ανεβάσει. Μπορούν να γίνουν παράλληλα μέσω της ρομποτικής χειρουργικής και 2 χειρουργία. Μπορούν να γίνουν και 2 και 3 χειρουργία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και δεν το αναφέραμε. Πείτε και αυτό και κλείνουμε. Όπως γίνεται και στην ανοιχτή χειρουργική, μπορεί να έχεις έναν όγκο εδώ, έναν όγκο εκεί ή μια άλλη βλάβη άσχετη. Να έχεις δύο παθήσεις, δηλαδή μια διαφραγματοκύλη και μια κύλη. Να έχεις ανακαρκίνωση στο παχιέντερο και μια διαφραγματοκύλη. Δεν μας παίρνει ξεχωριστά χρήματα σε σχέση με τα δύο διαφορετικά αυτά που έχουν. Εγώ προσωπικά. Ένα χειρουργείο είναι. Εγώ προσωπικά όχι. Ναι. Είναι ένα χειρουργείο ουσιαστικά. Ναι, στο ρομποτικό σύστημα μπορείς να φτιάξεις το ένα σύστημα, να κάνεις το ένα και στο λαπαροσκοπικό μπορείς. Ναι. Απλά έχεις μια ευκολία. Περισσότερη άνεση τέλος πάντων. Περισσότερη άνεση με τα ίδια σου τα εργαλεία να αλλάξεις πεδίο και να δουλέψεις και να φτιάξεις το άλλο με την ίδια ακρίβεια. Πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό και ήθελα από την αρχή να σας το ρωτήσω, γιατί είχα δει ότι μια επέμβαση που είχατε ανεβάσει με διπλό χειρουργείο, γι' αυτό το ήθελα να το πω. Εγώ κλείνω ευχαριστώντας εσάς πάρα πολύ για όλα αυτά τα καινούργια δεδομένα που είπαμε. Πραγματικά νέα δεδομένα σε σχέση με τη ρομποτική χειρουργική, δεν τα αναφέραμε μέχρι τώρα άλλη φορά. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ για την ενημέρωση και θα κλείσω όχι με τη φαντασία και την πραγματικότητα, αλλά με αυτό που είπατε, το οποίο το θεωρώ πολύ σημαντικό. Το γεγονός ότι το ρομπότ είναι παρόν. Το ρομπότ είναι παρόν. Δεν είναι μέλλον. Αυτό θέλουμε όλοι. Λοιπόν, να είναι παρόν και να το δοκιμάσουμε κι εμείς. Χτύπα ξύλο. Κάποια στιγμή, αν χρειαστούμε, γιατί όλοι είμαστε άνθρωποι και όλοι έχουμε προβλήματα υγείας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς το ίδιο. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Αγαπημένοι μου φίλοι, είμαστε μαζί κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 4 το απόγευμα με ένα καινούριο ξεχωριστό διαφορετικό ιατρικό θέμα και Δευτέρα, Τετάρτη επαναλήψεις τα αντίστοιχα θέματα στις 12. Μέχρι τότε να είστε καλά, πάνω απ' όλα υγεία σας. Γεια σας.